Έλα κοπέλα, έλα. Τι θέλεις μάτια μου. Τώρα. Έλα. Έλα μάτια. Έλα κοπέλα, Για να δω τώρα τι θα κάνεις εσύ. Έλα. Μπράβο κοπέλα, μπράβο. Συνέχισε να παίρνεις εδώ εσύ. Άσε με μένα, παίρνω εκεί εσύ. Έλα το καλό, Έλα το κοριτσάκι, Εσύ παίρνε εδώ τώρα. Παίρνε εδώ, με παίρνεις εμένα εδώ. Έλα. Εδώ. Τρέξει. Μπράβο κοπέλα μου, φέρτε. Έλα κοπέλα μου, έλα. Μπράβο το μωρό μου, μπράβο. Έλα, πέτα. Έλα μάτι μου, μπράβο. Έλα. Κουριτσάρα μου, έλα μάτια μου, μπράβο. Έλα πάλι, εκεί. Κάτσε. Εδώ θα παίρνεις, Τρέξει, φέρτο. Γρήγορα, έλα. Έλα μάτια μου, μπράβο. Έλα κοπέλα, φέρτο. Έλα, μπράβο. Έλα. Μπράβο, άστα. Εδώ. Έλα. Αυτό εδώ, το παίρνεις έτσι. Τρέξει, φέρτο, μπράβο το καλό, μπράβο, έλα. Εδώ. Έλα. Μπράβο. Άλλη μια φορά, έλα. Άλλη μια φορά. Τρέξει. Μπράβο. Έλα. Πέπα. Έλα το κοριτσάκι μου, μπράβο. Μπράβο. Εντάξει, φτάνει. Μωρέ, να τη μωρέ μικρούλα μου. Κλείστο, πάτα το πάλι το κουμπάκι.